Μια φορά και έναν καιρό ήταν μια φτωχή οικογένεια ξυλοκόπων που είχε 7 αγοράκια. Οι γονείς πολύ δύσκολα τα έβγαζαν πέρα και το φαγητό έλειπε συχνά από το τραπέζι τους. Κουρασμένοι από τη φτώχεια και τη μιζέρια, πήραν ένα βράδυ τη σκληρή απόφαση να αφήσουν τα παιδιά τους στο δάσος, πιστεύοντας ότι μόνα τους θα έβρισκαν καλύτερη τύχη. Δεν είχαν αντιληφθεί όμως ότι ο μικρότερος γιος τους, ο μικροκαμωμένος κοντορεβιθούλης, τους άκουγε κρυμμένος κάτω από το καρεκλάκι του. Έξυπνος καθώς ήταν, σηκώθηκε νωρίς το επόμενο πρωί, έτρεξε στο ποταμάκι και γέμισε τις τσέπες του με κάτασπρα βότσαλα. Όλη η οικογένεια ξεκίνησε λίγο αργότερα για το δάσος, τάχα για να μαζέψουν ξύλα. Ο κοντορεβιθούλης κάθε τόσο έριχνε πίσω του βοτσαλάκια για να σημαδέψει τη διαδρομή. Όταν έφτασαν σε ένα ξέφωτο, οι γονείς είπαν στα παιδιά τους ότι θα πήγαιναν να κόψουν μια γέρικη βελανιδιά και θα επέστρεφαν σε μερικές ώρες. Ο κοντορεβιθούλης, που ήξερε ότι δεν θα γύριζαν για να τους πάρουν, κατάφερε να οδηγήσει τα αδέλφια του πίσω στο σπίτι τους, ακολουθώντας τα βουτσαλάκια. Οι γονείς χάρηκαν που τα ξαναέβλεπαν, αφού είχαν κιόλας μετανιώσει για την απόφασή τους. Όμως δεν πέρασε πολύς καιρός και αναγκάστηκαν να τα αφήσουν για δεύτερη φορά στο δάσος. Αν και ο κοντορεβιθούλης είχε κρυφακούσει ξανά το σχέδιό τους, δεν κατάφερε αυτή τη φορά να μαζέψει βότσαλα από το ποτάμι, γιατί το επόμενο πρωί βρήκε την πόρτα κλειδωμένη. «Δεν πειράζει», σκέφτηκε. «Θα ρίξω ψίγουλα από το ψωμί που θα μας δώσει η μαμά». Τι συμφορά όμως. Όταν χρειάστηκε να τα ακολουθήσει, διαπίστωσε ότι είχαν εξαφανιστεί αφού τα είχαν φάει τα πουλιά. Και έτσι τα αδελφάκια βρέθηκαν να περιπλανιούνται ολομόναχα μέσα στο σκοτεινό δάσος. Ψάχνοντας για καταφύγιο, ο κοντορεβιθούλης σκέφτηκε να ανέβει σε ένα ψηλό δέντρο για να δει τι υπάρχει γύρω. «Να, εκεί στο βάθος, φέγγε ένα φως. Πάμε, ίσως βρούμε ένα μέρος να περάσουμε το βράδυ», είπε στα αδέλφια του και ξεκίνησαν. Έπειτα από αρκετή ώρα έφτασαν κατάκοπα μπροστά από ένα σπίτι και χτύπησαν την πόρτα με ανυπομονησία. Τους άνοιξε μια καλοσυνάτη κυρία που αμέσως τους είπε: «Φύγετε γρήγορα από εδώ, μικρά μου. Ο άντρας μου είναι γίγαντας που τρώει παιδιά και πολύ φοβάμαι πως αν σας βρει εδώ δεν θα διστάσει καθόλου να σας κάνει μια χαψιά». Τα αγοράκια τρόμαξαν τόσο πολύ, αλλά ήταν τόσο κουρασμένα και ταλαιπωρημένα που αποφάσισαν να ψηφίσουν τον κίνδυνο και την παρακάλεσαν να τα φιλοξενήσει. Η καλή κυρία συμφώνησε τελικά να τα κρύψει και τα έστειλε να κοιμηθούν στο ίδιο δωμάτιο με τις 7 κόρες της, κάθε μία από τις οποίες φορούσε μια ολόχρυση κορώνα. Σε λίγη ώρα κατέφτασε ο γίγαντας. Αμέσως κατάλαβε πως κάτι περίεργο συνέβαινε. «Μου μυρίζει ανθρώπινο κρέας», βρυχήθηκε με την άγρια φωνή του. «Μα τι είναι αυτά που λες, καλέ μου? Είναι το ψητό που σου αρέσει. Μόλις τώρα το έβγαλα από το φούρνο», προσπάθησε να τον πείσει η γυναίκα του. Ο γίγαντας όμως δεν την πίστεψε και άρχισε να ψάχνει ολόκληρο το σπίτι. Ακούγοντας τα βήματά του να πλησιάζουν, ο κοντορεβιθούλης ψιθύρισε στα αδέλφια του. «Έχω μια ιδέα. Ακούστε με προσεκτικά. Θα ξαπλώσουμε στα κρεβάτια των κοριτσιών και θα ανταλλάξουμε τα σκουφάκια μας με τις δικές τους κορώνες. Και μην ανησυχείτε για τίποτα». Τα αδελφάκια έκαναν ό,τι τους είπε ο κοντορεβιθούλης. Μέσα στο μισοσκόταδο ο γίγαντας άρπαξε ένα-ένα τα παιδιά που φορούσαν τα σκουφιά και τα καταβρόχθησε. Πού να ήξερε όμως ότι δεν ήταν τα ανθρώπινα παιδιά, αλλά οι κόρες του. Και όταν πια βγήκε από το δωμάτιο χορτασμένος, ο κοντορεβιθούλης και τα αδέλφια του βρήκαν την ευκαιρία να το σκάσουν. Το επόμενο πρωί, όταν ο γίγαντας διαπίστωσε το τραγικό λάθος του, εξοργίστηκε τόσο πολύ
που φόρεσε τις μαγικές του μπότες και ξεχύθηκε στο δάσος σε αναζήτηση των 7 αγοριών. Οι μπότες αυτές τον έκαναν να τρέχει τόσο γρήγορα σαν τον άνεμο. Ήταν όμως και πολύ κουραστικές. Έτσι δεν άργησε να σταματήσει κάπου για να ξεκουραστεί. Κατά τύχη, σε εκείνο ακριβώς το σημείο είχαν σταματήσει και τα 7 αδελφάκια. Ο Κοντορεφηθούλης σκέφτηκε τότε ένα σχέδιο. Όταν βεβαιώθηκε ότι ο μεγαλόσωμος άντρας είχε αποκοιμηθεί, πλησίασε νυχοπατώντας, του έβγαλε προσεκτικά τις μπότες και τις φόρεσε εκείνος. Αφού ήταν μαγικές, προσαρμόστηκαν αμέσως τα ποδαράκια του. Ο Κοντορεβιθούλης είπε τότε στα αδέλφια του να γυρίσουν στο σπίτι τους, που δεν ήταν πολύ μακριά από εκεί, ενώ ο ίδιος με 2 δρασκελιές βρέθηκε στο σπίτι του γίγαντα. Όταν του άνοιξε η γυναίκα, της είπε τάχα με τερεμάμενη φωνή: «Κακά μαντάτα φέρνω. Τον άντρα σου, το γίγαντα, τον απήγαγαν κακοποιοί και για να τον αφήσουν ελεύθερο ζητούν λίτρα. Ο γίγαντας μου είπε να τρέξω ως εδώ και να σου πω να μου δώσεις όλο το θησαυρό σας για να τους τον πάω». Σαστισμένη η γυναίκα έτρεξε αμέσως να φέρει στο αγόρι όλα τα χρυσά φλουριά του γίγαντα. Με το βαρύ σάκο στον ώμο και τις μαγικές μπότες στα πόδια, ο Κοντορεβιθούλης έτρεξε γραμμή στο παλάτι. Ζήτησε αμέσως να δει το βασιλιά και τον παρακάλεσε να τον προσλάβει στις υπηρεσίες του. Μόλις εκείνος έμαθε για τις μαγικές μπότες που τον έκαναν να τρέχει σαν τον άνεμο, τον διόρισε επίσημο βασιλικό αγγελιοφόρο. Αποστολή του θα ήταν να μεταφέρει σημαντικά μηνύματα στο στρατό και σε αντάλλαγμα θα έπαιρνε έναν πολύ πολύ καλό μισθό. Οι γονείς των αγοριών, που είχαν στο μεταξύ μετανιώσει για την πράξη τους, τα έψαχναν απελπισμένοι στο δάσος, αλλά δεν είχαν καταφέρει να τα βρουν. Μόλις η οικογένεια ενώθηκε ξανά, η ευτυχία τους ήταν απερίγραπτη. Χάρη στην εξυπνάδα του Κοντορεβιθούλη θα μπορούσαν πλέον να ζουν με άνεση, δίχως να λείπει τίποτα, ούτε σε εκείνους, ούτε και στα παιδιά τους. Σε λίγο καιρό αγόρασαν και μερικά στρέμματα γης και έχτισαν ένα όμορφο αρχοντικό. Ο Κοντορεβιθούλης ήταν πολύ χαρούμενος που είχε καταφέρει να κάνει την οικογένειά του ευτυχισμένη. Κι έτσι έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα.